30 και σημαντικά έργα που αλλάζουν τη Θεσσαλονίκη έως το 2030 παρουσίασε σε συνέντευξη τύπου ο Υφυπουργός Εσωτερικών για θέματα Μακεδονίας και Θράκης Σταύρος Καλαφάτης στο Υπουργείο Μακεδονίας Θράκης. Τα έργα χωρίζονται σε 4 βασικούς άξονες: υποδομές, υγεία και πρόνοια, επιχειρηματικότητα και καινοτομία, αναπλάσεις και επεμβάσεις που αλλάζουν την εικόνα της Θεσσαλονίκης και της Κεντρικής Μακεδονίας. Αυτό που παρουσιάζεται σήμερα λοιπόν είναι τα 30 πλάς. Τα 30 συν έργα που αλλάζουν την πόλη. Είναι μια συνειδητή στρατηγική επιλογή του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη, στην εκπλήρωση της οποίας εργάζεται ολόκληρη κυβέρνηση. Είμαστε ευθυγραμμισμένοι και στόχοπροσιλωμένοι σε αυτό το γιγάντια σημασίας project, όχι μόνο για την πόλη μας, αλλά και για την Ελλάδα. Όλοι οι συναρμόδιοι υπουργοί και υφυπουργοί, οι γενικοί και οι ειδικοί γραμματείς, όλα τα κυβερνητικά στελέχη και ο τομέας Μακεδονίας Θράκης του Υπουργείου Εσωτερικών σε πλήρη και άριστη συνεργασία μαζί τους προσπαθεί να συμβάλλει ως επιταχυντής, καλός αγωγός, καταλύτης και όπου απαιτείται και συντονιστής όλων αυτών των έργων με όλες του τις δυνάμεις. Από τα έργα που ξεχωρίζουν είναι η επέκταση του μετρό της Δυτικής Θεσσαλονίκης, η επέκταση του αεροδρομίου, το νέο Ογκολογικό Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης Νέο Θεαγένειο, το Παιδιατρικό Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης, η ίδρυση Τεχνολογικού Πάρκου Θέσιν Τεκ, η ανάπλαση της ΔΕΘ και το Μουσείο του Ολοκαυτώματος στη Δυτική Είσοδο Θεσσαλονίκης.